έχω την αίσθηση ότι αν θέλαμε να βγάλουμε μια γιορτή των ερωτευμένων στην Εκκλησία, θα βάζαμε τα εισόδια. Γιατί μόνο ο έρωτας του Θεού προς τον άνθρωπο, αλλά και του ανθρώπου προς τον Θεό, θα μπορούσε να κάνει αυτό που έγινε στα εισόδια. Ένα πολύ μικρό κοριτσάκι, τριετές έτσι, μπαίνει στα Άγια των Αγίων, μεγαλώνει πώς μεγαλώνει. Δηλαδή ανατρέπονται όλοι οι φυσικοί νόμοι, ανατρέπονται όλοι οι παιδαγωγικοί νόμοι, οι αντιλήψεις, χωρίς γονείς, χωρίς ανθρώπινες παρηγοριές, χωρίς παιχνίδια, χωρίς, αλλά τρεφόμενοι, όπως λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, με ουράνιο μάνα. Το οποίο τι είναι? Το αναλύει και φτάνει να πει ότι είναι η αδιάλειπτη προσευχή. Μεγάλωνε ο πόθος της προς το Θεό μέσα στα Άγια των Αγίων της Παναγίας. Εξού και η αφιέρωση. Ξέρετε, η αφιέρωση δεν είναι κάτι θεσμικό. Να πούμε ότι αφιερώνονται ποιοι? Οι μοναχοί. Άντε και οι παπάδες. Άντε και κάποιοι ιεραπόστολοι, ξέρω εγώ, που αφιερώνουν τη ζωή τους στην ιεραποστολή. Άντε και κάποιοι στα συσίτια που αφιερώνουν τη ζωή τους να μαγειρεύουν και να σερβίρουν. Δεν είναι έτσι. Η αφιέρωση αφορά τον καθένα μας. Όταν βαφτιστήκαμε, αφιερωθήκαμε στο Θεό. Όταν αποτασσόμαστε τα πάντα που ανήκουν στον πονηρό και λέμε ότι θα συνταχθούμε με τον Χριστό απόλυτα και μάλιστα με ομολογίες φρικτές, έτσι, συντάσσει 3 φορές, συνετάξω, συνεταξάμι τον Χριστό. Πραγματικά αυτό μόνο μέσα από το πρόσωπο της Παναγίας και ειδικά έτσι με τη γιορτή των εισοδίων μπορούμε να το δούμε. Εκείνη τρεφόταν με Θεό, ανάσαινε Θεό. Όλα αυτά που έχουν πει Άγιοι Πατέρες, ο Άγιος Νικόδημος, ο Αγιορείτης που λέει ο Ιησούς να είναι το γλυκύ εντρίφημα της ψυχής σου και της διανοίας σου και αυτά. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος που λέει μνημονευτέων του Θεού μάλλον ή αναπνευστέων, δηλαδή είναι πιο απαραίτητο λέει να μνημονεύεις το Θεό παρά να ανασένεις. Όλα αυτά τα ζούσε η Παναγία, το οξυγόνο της ήταν ο Χριστός. Πριν ακόμη τον φέρει στην κοιλιά της, τον βίωνε, τον ζούσε. Γι' αυτό και μπορούσε να καταλάβει αργότερα στον Ευαγγελισμό τι είναι αυτό το ρήμα, το παράξενο, ο λόγος που της έρχεται. Και μολονότι ανθρωπίνος εγείρει μια έτσι απορία, πώς θα γίνει αυτό να γεννήσω εγώ, δεν έχω άντρα, δεν έχω τέτοια πράγματα, της λέει ότι θα έρθει χάριστο και θα σε επισκιάσει και πείθεται. Υπακούει ελεύθερα, χωρίς άλλες ενστάσεις. Γιατί? Γιατί αναγνωρίζει μέσα σε όλο αυτό το διάλογο, μέσα όταν της λέει θα έρθει χάρις του Θεού να σε επισκιάσει, αυτό που ήδη βίωνε. Τη ζούσε τη χάρη και νωρίτερα. Ζούσε την κοινωνία με το Θεό. Και αυτό είναι ό,τι πιο όμορφο. Είναι πραγματικά έτσι η απαρχή μιας ερωτικής στροφής του Θεού προς τον άνθρωπο και του ανθρώπου προς το Θεό, προκειμένου της Παναγίας μας. Οπότε μακάρι να ερωτευτούμε όλοι το Θεό και να αφιερωθούμε. Χωρίς να σημαίνει ότι ταυτόχρονα δεν θα είμαστε παρόντες στη ζωή αυτή, την επίγεια, ή στα του κόσμου. Μέσα θα είμαστε, αλλά θα πατάμε στη γη και θα ταινίζουμε τον ουρανό διαρκώς.